Το κομμάτι που λείπει συναντά το μεγάλο «ο». Το κομμάτι που λείπει καθόταν μοναχό του, περιμένοντας κάποιον να έρθει και να το πάει κάπου. Κάποιοι του τέριαζαν, αλλά δεν μπορούσαν να κυλήσουν. Άλλοι μπορούσαν να κυλήσουν, αλλά δεν του τέριαζαν. Ένας δεν είχε ιδέα τι σημαίνει τέριασμα και ένας άλλος δεν ήξερε τίποτε για οτιδήποτε. Ένας ήταν πολύ ευαίσθητος. Ένας άλλος το ανέβασε σε βάθρο και το άφησε εκεί. Σε κάποιους έλειπαν υπερβολικά πολλά κομμάτια και κάποιοι άλλοι είχαν απλώς υπερβολικά πολλά κομμάτια. Έμαθε να κρύβεται από τους πεινασμένους. Μερικοί το κοίταξαν από πάρα πολύ κοντά. Άλλοι κυλούσαν και το ξεπερνούσαν χωρίς να το αντιληφθούν. Προσπάθησε να γίνει πιο ελκυστικό. Άδικος κόπος. Προσπάθησε να γίνει πιο φανταχτερό, αλλά το μόνο που κατόρθωσε ήταν να φοβήσει τους ντροπαλούς. Τελικά ήρθε και ένας που του τέριαζε απόλυτα. Ξαφνικά το κομμάτι που λείπει άρχισε να μεγαλώνει και να μεγαλώνει. «Δεν ήξερα ότι θα μεγαλώσεις». «Ούτε κι εγώ το ήξερα», είπε το κομμάτι που λείπει. «Ψάχνω για το κομμάτι που μου λείπει, ένα κομμάτι που δεν θα μεγαλώσει». Ώσπου μια μέρα ήρθε κάποιος που φαινόταν διαφορετικός. «Τι θέλεις από εμένα?» ρώτησε το κομμάτι που λείπει. «Τίποτα». «Τι έχεις ανάγκη να σου δώσω?» «Τίποτα». «Ποιος είσαι?» ρώτησε το κομμάτι που λείπει. «Είμαι το μεγάλο «ο», είπε το μεγάλο «ο». «Νομίζω πως αυτός που περίμενα είσαι εσύ», είπε το κομμάτι που λείπει. «Μήπως είμαι το κομμάτι που σου λείπει?» «Όμως δεν μου λείπει κανένα κομμάτι», είπε το μεγάλο «ο». «Δεν υπάρχει χώρος που θα μπορούσες να ταιριάξεις». «Κρίμα», είπε το κομμάτι που λείπει. «Ήλπιζα πως θα μπορούσα να κυλήσω μαζί σου». «Δεν μπορείς να κυλήσεις μαζί μου», είπε το μεγάλο «ο», «αλλά ίσως μπορέσεις να κυλήσεις μόνος σου». «Μόνο μου? Ένα κομμάτι που λείπει δεν μπορεί να κυλήσει μόνο του». «Αλήθεια προσπάθησες ποτέ?» ρώτησε το μεγάλο «ο». «Οι γωνίες μου είναι πολύ μυτερές», είπε το κομμάτι που λείπει. «Δεν είμαι φτιαγμένο για να κυλάω». «Οι γωνίες και τα σχήματα αλλάζουν», είπε το μεγάλο «ο». «Τέλος πάντων, πρέπει να σε αποχαιρετήσω. Ίσως ξανασυναντηθούμε κάποια μέρα», και κύλησε αργά. Το κομμάτι που λείπει έμεινε πάλι μόνο του. Για πολύ καιρό απλώς καθόταν. Μετά σιγά σιγά σηκώθηκε στη μία του γωνία και έπειτα σωριάστηκε πάλι. Μετά σήκω, τράβα, πέσε, άρχισε να προχωράει. Σύντομα οι γωνίες του άρχισαν να στρογγυλεύουν. Σήκω, τράβα, πέσε, σήκω, τράβα, πέσε και το σχήμα του άρχισε να αλλάζει και συνάμα να τεινάζεται αντί να σέρνεται.
και έπειτα να αναπηδάει αντί να σέρνεται και στο τέλος να κυλάει αντί να αναπηδάει. Δεν ήξερε προς τα πού πήγαινε και δεν το ένοιαζε. Κυλούσε.